Στο δεύτερο μέρος του μαθήματος επιστρέφουμε για ένα ακόμα θέμα σχετικό με τις παράλληλες αλλά και τις συριακές θύρες, που είναι η χρήση των handshake σημάτων. Για να καταλάβουμε λίγο πριν δούμε αυτούς τους χρονισμούς που έχουμε στη διαφάνεια, ας σκεφτούμε λίγο σε ποιο σημείο ενός υπολογιστικού συστήματος βρίσκονται οι παράλληλες ή οι συριακές θύρες σε σχέση και με τον έξω κόσμο. Ας υποθέσουμε ότι εδώ είναι η κεντρική μονάδα επεξεργασίας, η CPU, εδώ ότι είναι μία παράλληλη πόρτα και εδώ είναι ένα εξωτερικό σύστημα, όπως για παράδειγμα ένας εκτυπωτής, αν πάρουμε ένα παλιότερο σενάριο. Αυτό που γίνεται ανάλογα με το αν θέλουμε να στείλουμε κάτι προς τον εκτυπωτή, ο εκτυπωτής είναι μονάδα εξόδου ούτως ή άλλως, έχει να κάνει με την εξής αλυσίδα σημάτων. Καταρχάς, για να στείλει για παράδειγμα ένα χαρακτήρα η CPU στον εκτυπωτή, πρέπει να γράψει στην θύρα, στην παράλληλη θύρα, την τιμή αυτή. Αυτό σηματοδοτείται με το ότι το σήμα ελέγχου του επεξεργαστή write πρέπει να ενεργοποιηθεί πρώτα για να φανεί ότι στάλθηκε από τη CPU στην πόρτα αυτό το πράγμα. Η πόρτα θα το βγάλει στους ακροδέκτες της προς το εξωτερικό κύκλωμα. Αυτό θα σηματοδοτηθεί από ένα σήμα ready, που όπως το λέει το όνομά του δίνει να καταλάβει στο εξωτερικό κύκλωμα ότι υπάρχουν έτοιμα καινούρια δεδομένα που πρέπει να πάρει το σύστημα από την παράλληλη θύρα. Όταν αυτός εδώ εκτυπωτής διαβάσει το χαρακτήρα που του στάλθηκε, απαντάει με ένα strobe σήμα, και η πόρτα όταν πάρει το strobe σήμα για να ειδοποιήσει τη CPU ότι ξέρεις κάτι, ο προηγούμενος χαρακτήρας που έστειλες έχει διαβαστεί, στείλε και τον επόμενο αν θες. Για να ειδοποιηθεί λοιπόν η CPU, αυτό γίνεται μέσω του σήματος interrupt, για το οποίο μιλήσαμε την προηγούμενη ώρα, όταν λέγαμε για τις διακοπές. Να λοιπόν ένα τέτοιο σενάριο που βλέπετε την αλληλουχία σημάτων. Πρώτα ενεργοποιείται το write για να δείξει ότι η CPU έγραψε κάτι στη θύρα. Μετά η θύρα κάνει ready το σήμα για να πει στο εξωτερικό κύκλωμα ότι έχει βγει προς τα έξω η τιμή που θέλουμε να διαβάσει. Όταν το εξωτερικό σύστημα διαβάσει αυτή τη τιμή, απαντάει με strobe και η πόρτα δημιουργεί ένα interrupt πάλι στη CPU για να της πει προχώρα στην επόμενη αποστολή. Εδώ τα βλέπετε με πολύ συγκεκριμένους χρονισμούς και αλληλουχίες καταστάσεων, όπως ίσχυαν στον επεξεργαστή Z80 της Xilinx, παλιότερος. Να το write σήμα, προσέξτε ότι η ενεργοποίηση είναι active low σήμα, με 0 ενεργοποιείται το write. Γιατί έχουμε μπάρα πάνω από το όνομα. Μετά το write, στην έξοδο της πόρτας εμφανίζεται η τιμή και η παράλληλη πόρτα κάνει το σήμα ready για να πει στο external circuit ότι πήγαινε και πάρε την τιμή που γράφτηκε στην έξοδο της θύρας. Ο δε εκτυπωτής απαντάει με ένα strobe που βλέπετε ότι είναι active low και αυτό. Μας μπερδεύει λιγάκι γιατί μερικά σήματα είναι active low, μερικά είναι active high, δηλαδή μερικά με 1, μερικά με 0 ενεργοποιούνται. Πάντως εδώ πέρα είναι η επιστροφή του strobe και η ενεργοποίηση του strobe προκαλεί και ένα interrupt στο τέλος, για να πούμε στον επεξεργαστή ότι στείλε τον επόμενο χαρακτήρα. Εάν το εξωτερικό κύκλωμα δεν ήταν εκτυπωτής, αλλά ήταν σαρωτής, που είναι μονάδα εισόδου, αυτό σημαίνει ότι σαρώνει ένα έγγραφο, το οποίο το κάνει μετά χαρακτήρες, bytes, και το στέλνει προς τον επεξεργαστή. Άρα λοιπόν τώρα η επικοινωνία ξεκινάει από εδώ. Όταν λοιπόν αυτό το σύστημα βάλει κάτι και στείλει στην παράλληλη πόρτα, την ειδοποιεί με το σήμα strobe πρώτα. Άρα το πρώτο πράγμα σε μία ανάγνωση θα περιμένουμε να είναι ενεργοποίηση του strobe. Η πόρτα ειδοποιεί τη CPU ότι πήγαινε πάρε αυτό που σου έστειλε το εξωτερικό κύκλωμα. Το να πάει να πάρει αυτό που έστειλε το εξωτερικό κύκλωμα δεν δείχνεται τώρα με το write, αλλά με το σήμα read, γιατί ανάγνωση θα πάει να κάνει η CPU από την πόρτα. Και όταν η πόρτα καταλάβει ότι διαβάστηκε αυτό το πράγμα, θα ξαναενεργοποιήσει στο τέλος το σήμα ready. Τι παρατηρούμε δηλαδή, παιδιά, ενώ πριν είχαμε
αυτή την κατεύθυνση, το πέταλο πήγαινε έτσι, τώρα το πέταλο πάει έτσι, στην αλληλουχία των σημάτων. Αυτό το πράγμα γίνεται. Και να, πράγματι, πώς επιτυγχάνεται αυτό με χρονισμούς του Z80. Πρώτα το strobe ενεργοποιείται, το strobe προκαλεί interrupt για να πάει το σύστημα να διαβάσει την τιμή που έφτασε. Όταν το σύστημα διαβάσει με το read, τότε σαν αντίδραση επανέρχεται το ready high για να πούμε στο εξωτερικό κύκλωμα ότι ολοκληρώθηκε αυτός ο κύκλος και μπορούμε να προχωρήσουμε σε κάποιο επόμενο. Δεν έχει σημασία να μείνουμε παραπάνω ή να καταλάβετε λίγο απλά ότι όταν μιλάμε για handshake σήματα είναι ουσιαστικά ο μαέστρος της υπόθεσης ένα handshake σήμα. Δηλαδή καθορίζει πότε μπορεί να σταλεί κάτι και πότε ο απέναντι είναι διαθέσιμος να δεχτεί κάτι από αυτά που θέλουμε να στείλουμε. Πάμε στις συριακές στήρες τώρα. Στις συριακές, όπως το λέει το όνομά τους, δεν έχουμε πολλούς ακροδέκτες πάνω στους οποίους στέλνουμε παράλληλα πολλά πράγματα. Έχουμε έναν ακροδέκτη πάνω στον οποίο θα στείλουμε ένα bit προς bit μάλλον αυτά που θέλουμε να στείλουμε. Έτσι, μπορεί να σκεφτείτε ότι αν για παράδειγμα είχαμε μία παράλληλη και μία συριακή θύρα, όπου είχαν όμως τον ίδιο ρυθμό αποστολής και οι δύο, και αυτό που σας λέω είναι πολύ σημαντικό, τότε αν σε ένα βήμα ρολογιού, σε ένα κύκλο ρολογιού μπορούσες να στείλεις 8 bit με την παράλληλη, με τη συριακή μπορεί να στείλεις μόνο ένα bit. Αν είχε σκοπό να στείλεις 80, τότε με 10 κύκλους ρολογιού θα τα είχε στείλει με την παράλληλη, ενώ με 80 κύκλους θα χρειαζόσουν με τη συριακή. Άρα θα ήταν 8 φορές πιο αργή η συριακή. Όμως, δεν ισχύει πλέον αυτό στην πράξη, παιδιά, ακριβώς γιατί με τις συριακές θύρες και με τη USB θύρα που έχει κυριαρχήσει, μπορούμε, παρότι στέλνουμε συριακά, να αυξήσουμε πάρα πολύ το ρυθμό με τον οποίο στέλνουμε πράγματα. Ενώ με τις παράλληλες αυτό δεν μπορούσε να επιτευχθεί. Γιατί όταν στέλνεις παράλληλα από αγωγούς, οι τιμές όταν αλλάζουν στον έναν αγωγό προκαλούν παρεμβολές και λάθη στους υπόλοιπους. Και αυτό γίνεται ακόμα πιο έντονο όταν ανεβάζεις το ρυθμό που στέλνεις. Άρα οι παράλληλες είχαν ένα όριο, δούλευαν σε κάποια kilohertz ή σε κάποια λίγα megahertz. Ενώ με τη USB και με τη βοήθεια των διαφορικών σημάτων που χρησιμοποιεί η USB, έχουμε καταφέρει να ανέβουμε σε συχνότητες που πλησιάζουν τα gigahertz στο ρυθμό που επικοινωνούν. Για να δούμε λοιπόν κάποια χαρακτηριστικά από μια παλιά συριακή θύρα, την RS-232, που όμως και ακόμα χρησιμοποιείται, ασχέτως αν επειδή στους υπολογιστές αυτούς έχουμε USB interfaces, παρεμβάλλεται μια γέφυρα που ονομάζεται RS-232 του USB Bridge, για να βοηθήσει τη διασύνδεση. Έχουν λοιπόν οι συριακές θύρες μία γραμμή για αποστολή και μία γραμμή για λήψη. Η αποστολή ονομάζεται TX, η λήψη RX. Αν δουλεύουν και οι δύο ταυτόχρονα, έχουμε μια πλήρως αμφίδρομη επικοινωνία που ονομάζεται full duplex. Ενώ αν δεν μπορούν να δουλεύουν παράλληλα και η αποστολή και η λήψη, αλλά εναλλάξ, τότε λέμε ότι έχουμε half duplex. Σε κάποια πρωτόκολλα μπορεί η ίδια γραμμή να χρησιμοποιηθεί για αποστολή και για λήψη, οπότε αναγκαστικά τότε έχουμε half duplex. Η επικοινωνία μπορεί να είναι σύγχρονη ή ασύγχρονη. Όταν ακούτε, παιδιά, σε ψηφιακά κυκλώματα τη λέξη σύγχρονο ή ασύγχρονο, θα σκέφτεστε ότι στα σύγχρονα υπάρχει ρολόι. Χρειάζεται να στέλνετε και ένα ρολόι μαζί. Ενώ στα ασύγχρονα δεν στέλνετε ρολόι. Και με κάποιο τρόπο ο δέκτης και χωρίς τη βοήθεια ρολογιού καταλαβαίνει πού αλλάζει το κάθε bit, γιατί εκεί χρειάζεται το ρολόι. Για να καταλάβει ο δέκτης πού αλλάζει το κάθε bit. Και με κάποιο τρόπο που θα δούμε παρακάτω ρυθμίζεται και αυτό το πράγμα. Στην ασύγχρονη επικοινωνία λοιπόν αυτό σας είπα, αλλά επειδή το ασύγχρονο έχει να κάνει με το ότι μπορεί να μεσολαβήσει ένα idle, ένα αδρανές διάστημα μέχρι να σταλεί ένας επόμενος χαρακτήρας, για να καταλάβει το σύστημα ότι ξεκίνησε να στέλνεται ένας χαρακτήρας, λαμβάνει πρώτα ένα ειδικό ψηφίο που το ονομάζουμε start bit και θα δούμε ακριβώς παρακάτω σχηματικά πώς είναι αυτό. Για να καταλάβει ότι τελείωσε ένας χαρακτήρας, στέλνεται επίσης ένα άλλο ειδικό ψηφίο που ονομάζεται stop bit.
Ο αποστολέας και ο δέκτης πρέπει να είναι συντονισμένοι στην ίδια ταχύτητα. Μιλάω πάντα για την ασύγχρονη επικοινωνία. Δεν θα εξηγήσουμε πολλά πράγματα για τη σύγχρονη εδώ, πέρα από μία βασική μορφή των πακέτων που στέλνονται. Είναι δυνατόν να χρησιμοποιηθούν και σήματα χειραψίας, τα handshaking σήματα με τα οποία ξεκίνησα την ώρα αυτή, τα οποία εδώ έχουν κάποια ειδικά ονόματα στην RS-232, λέγονται για παράδειγμα Clear to Send, Request to Send, Data Carrier Ready, Data Terminal Ready κλπ. Το πρωτόκολλο λοιπόν επικοινωνίας στο RS-232, το πολύ να έφτανε κάποιους ρυθμούς επικοινωνίας της τάξης των δεκάδων kbps, ενώ στο USB 2 και 3, όπως ξέρετε, έχουμε αρκετά Mbps διαθέσιμα. Για να δούμε λίγο τη μορφή των σημάτων που στέλνονται στην ασύγχρονη και στη σύγχρονη επικοινωνία. Ας ξεκινήσουμε με την ασύγχρονη. Τι είπαμε? Ότι όσο δεν στέλνεται κάτι, η γραμμή είναι σε idle κατάσταση. Το idle σημαίνει high εδώ πέρα. Είναι 1 δηλαδή. Προσέξτε όμως, το 1 και το 0 εδώ δεν αντιστοιχούν σε 5 και σε 0 βολτ, αλλά αντιστοιχούν σε αρνητικές τάσεις τροφοδοσίας. Αν δείτε και μετρήσετε σε σχέση με τη γείωση ενός υπολογιστικού συστήματος, τι στάθμες βγάζει η συριακή θύρα, θα δείτε ότι παίζει από 0 μέχρι πλην 12 βολτ. Το πλην 12 είναι 0 και το 0 βολτ είναι το συν 1 σε αυτή την περίπτωση. Idle λοιπόν, όσο δεν θέλει ο πομπός να στείλει κάποιο χαρακτήρα. Φτάνει η στιγμή που θέλει να αποστείλει ένα χαρακτήρα, κατεβάζει τη γραμμή σε 0, πάει στα πλην 12 βολτ για παράδειγμα, και κρατάει τη γραμμή αυτή σταθερή για ένα διάστημα που είναι προκαθορισμένο. Αυτό εδώ, αυτή η μετάβαση και το να μείνει στο 0 για κάποιο διάστημα, αυτή η αλληλουχία είναι το start bit. Πού χρησιμεύει το start bit? Το start bit, όπως είπαμε, χρησιμεύει για να συντονιστεί η ταχύτητα και η δειγματοληψία του δέκτη σε σχέση με τον πομπό. Είπαμε ότι πρέπει να έχουμε ρυθμίσει και τον πομπό και το δέκτη να δουλεύουν στην ίδια ταχύτητα. Για παράδειγμα, 2.400 bit per second. Αλλά, ποια χρονική στιγμή θα δειγματοληπτήσει το κάθε bit για να μάθει την τιμή του ο δέκτης? Ωραία, η ταχύτητα μπορεί να είναι σωστή. Αλλά ποια στιγμή θα ξεκινήσει για να διαβάζει έγκυρα δεδομένα? Σε αυτό το σημείο μπαίνει το start bit και η καθοδική ακμή, ώστε ο δέκτης να... Καλό είναι να το ζωγραφίσω εδώ, γιατί θέλω να σας δείξω δύο πράγματα για τη δειγματοληψία. Ώστε ο δέκτης, με τη βοήθεια αυτής εδώ της μετάβασης, να πάει και να δειγματοληπτήσει τη γραμμή στο μέσον ακριβώς κάθε περίοδου του κάθε bit. Όταν δειγματοληπτούμε, παιδιά, δεν θέλουμε πάνω σε μεταβατικές καταστάσεις. Το είδατε και στη VHDL στις ασκήσεις πράξης αυτό το πράγμα, το έχω εξηγήσει. Γιατί στη μεταβατική κατάσταση δεν μπορεί να καταλάβει ο άλλος τι θες να κάνεις, την προηγούμενη ή την επόμενη τιμή να διαβάσεις. Όταν διαβάζεις στο κέντρο ακριβώς, η τιμή είναι σταθεροποιημένη και τη διαβάζεις με τα μικρότερα δυνατά λάθη. Αν λοιπόν ο πομπός και ο δέκτης είναι συντονισμένοι στην ίδια ταχύτητα, πράγματι η δειγματοληψία θα πέσει ακριβώς στο κέντρο του κάθε bit. Στην ασύγχρονη επικοινωνία στέλνεται ένας χαρακτήρας. Ο χαρακτήρας μπορεί να έχει 8 bit που είναι η συνηθισμένη περίπτωση, αλλά μπορεί να έχει και 7 μόνο bit ή 6 bit ή 4 ή 5 λιγότερα bit. Και αυτό γίνονταν παλιότερα για να πετύχουν μεγαλύτερη ταχύτητα. Γιατί σου λέει, δεν θέλω να στείλω σύμβολα και μυστήρια πράγματα, θέλω μόνο γράμματα και αριθμούς και αριθμητικά ψηφία. Αυτά μπορούν να κωδικοποιηθούν με λιγότερα από 8 bit. Γι' αυτό το λόγο υπάρχει το περίεργο ότι μπορούσες να διαλέξεις, αν θες, λιγότερα bit ανά χαρακτήρα από 8. Έστω λοιπόν ότι ήταν 8 bit, μάλιστα προς το τέλος, μπορεί αν θες να υπάρχει και ένα ψηφίο ισοτιμίας, άρτιας υπερητής, για να μπορεί ο δέκτης να καταλάβει αν έφτασε σωστά ο χαρακτήρας ή αν συνέβη λάθος. Μετά όμως από το πιθανό parity bit, αυτό που πρέπει να γίνει είναι να μείνει high για κάποιο διάστημα η γραμμή, πριν ξεκινήσεις να στέλνεις δεύτερο χαρακτήρα και να επαναλάβεις αυτήν εδώ την αλληλουχία.
Πού χρησιμεύει το stop bit? Εάν έχει γίνει σωστή η ρύθμιση ταχύτητας στο πομπό και στο δέκτη, εδώ, τη χρονική στιγμή του stop bit, βρέξει χιονίσει ο δέκτης, περιμένει να βρει 1. Αντίθετα, αν δεν έχεις ρυθμίσει στην ίδια ταχύτητα τον πομπό και τον δέκτη, και για παράδειγμα έχεις βάλει τον δέκτη να δειγματοληπτεί πιο γρήγορα από όσο θα έπρεπε, τη δειγματοληψία των 8 διαδικών ψηφίων θα την έχεις τελειώσει κάπου εδώ. Και αυτό εδώ σημαίνει ότι πέφτεις πάνω σε κάποιο bit. Και θα μου πει κάποιος, ωραία, και αυτό το bit που πέφτεις μπορεί να τύχει να είναι 1. Ναι, αλλά μια του κλέφτη, δυο του κλέφτη, θα τύχει πάνω σε κάποιο bit με αυτόν τον τρόπο που θα το πετύχει 0. Και άρα το σύστημα θα καταλάβει ότι υπάρχει πρόβλημα στο συντονισμό ταχύτητας. Ομοίως, και αν κάνεις δειγματοληψία με πιο αργό τρόπο, θα ξεκινήσεις εδώ, αλλά πηγαίνοντας αργά, θα βγεις και θα ψάχνεις το stop bit κάπου εδώ. Εδώ όμως μπορεί να έχει ξεκινήσει η αποστολή επόμενου χαρακτήρα και πάλι μπορεί να πέσει σε 0, που είναι ένδειξη ότι δεν έχει συντονίσει σωστά τον πομπό και το δέκτη. Να λοιπόν που χρησιμοποιούνται το start bit και το stop bit. Το start για να ξέρει από ποιο σημείο θα κάνει τη δειγματοληψία και το stop γιατί πρέπει όταν περιμένει να βρει stop bit να το βρει οπωσδήποτε 1. Αν το βρει 0, κάτι λάθος υπάρχει. Δεν γίνεται σωστά ο συντονισμός της ταχύτητας στον πομπό και το δέκτη. Αντίθετα, στη σύγχρονη επικοινωνία, μαζί με τη γραμμή transmit, ας πούμε, υπάρχει από κάτω, στους ακροδέκτες της θύρας αυτής, και το σήμα του ρολογιού. Και το σήμα του ρολογιού τι μας λέει? Ότι, για παράδειγμα, στις ανωδικές ακμές του ρολογιού, ο δέκτης θα κοιτάει πάντα τη γραμμή transmit, που γι' αυτόν είναι γραμμή receive, βέβαια, έτσι. Και θα διαβάζει 0 ή 1, ανάλογα τι θα βρίσκει. Φυσικά, ο πομπός μπορεί να μην θέλει να στέλνει συνέχεια δεδομένα. Όμως, το ρολόι θα πηγαίνει συνέχεια. Άρα, στη σύγχρονη επικοινωνία, έχουμε συνεχώς κάποια τιμή να διαβάζεται στον δέκτη και το σύστημα καταλαβαίνει πότε είναι έγκυρη η τιμή ή πότε είναι δεδομένα που δεν έχουν κάποια αξία από τη δομή των πακέτων που χρησιμοποιούνται. Για παράδειγμα, όταν ξεκινάει ένα πακέτο, μπορεί να προηγηθεί ένα preamble, ένα προήμιο, που έχει μια ειδική τιμή. Και αυτό είναι ένδειξη για τον δέκτη ότι τώρα ξεκινάει ένα πακέτο με χρήσιμα δεδομένα. Μετά το πακέτο μπορεί να έχει ένα header με κάποια πεδία που κάτι λένε. Μετά το header είναι τα κυρίως δεδομένα, το payload. Μετά μπορεί να υπάρχει μια ουρά, ένα tail με κάποια πάλι επίσης χρήσιμα δεδομένα όπως το CRC για την ανίχνευση σφαλμάτων. Και μετά να ακολουθεί ένα preamble που δείχνει ότι τελειώνει το πακέτο εδώ. Οπότε οτιδήποτε ακολουθήσει να μεταφραστεί ως αδιάφορα ψηφία. Δεν μας ενδιαφέρουν. Αυτό μόνο να θυμάστε λίγο από την διάκριση μεταξύ σύγχρονης και ασύγχρονης επικοινωνίας. Δεν χρειάζεται να πούμε κάτι παραπάνω. Μπορούμε να πάμε στο επόμενο. Θες κάτι να ρωτήσει, Ιωάννα? Ναι. Μετά το stop bit, έχουμε πάντα επανάληψη. Αν θέλουμε να στείλουμε κάτι, ναι, θα υπάρξει επανάληψη μετά από κάποιο διάστημα. Λίγο ή μεγάλο διάστημα. Συνήθως θα είναι... Σπανίως θέλουμε να στείλουμε μόνο ένα χαρακτήρα. Συνήθως έχουμε κάποιο αριθμό χαρακτήρων, κάποιες εκατοντάδες byte που θέλουμε να στείλουμε. Μετά το τελευταίο, βέβαια, μπορεί να υπάρξει ένα μεγάλο idle διάστημα που δεν στέλνετε κάτι. Ωραία. Μπορεί όμως να μην υπάρξει και τίποτα και να θέλουμε να σταματήσουμε εκεί τους χαρακτήρες μας. Ναι. Θα βάλουμε ένα stop Δεν bit θα στείλουμε... στο τέλος. Θα το βάλει το σύστημα μόνο του και θα μείνει σε idle κατάσταση. Το stop bit είναι η αρχή του idle ούτως ή άλλως. Θα παραμείνει high αυτό εδώ. Δεν θα δείξει τίποτα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο αναπτυξιακό σύστημα, περιφερειακό κύκλωμα, συγγνώμη, το οποίο είναι ο χρονομετρητής. Timer counter λέγονται αυτά τα συστήματα. Σας θυμίζω κάτι που θα το δούμε και στις ασκήσεις πράξης αυτή την εβδομάδα συγκεκριμένα. Τι σημαίνει μετρητής? Και στα ψηφιακά συστήματα μπορεί να έχετε συναντήσει τον ορισμό του. Εγώ δεν θα σας δώσω τώρα πώς υλοποιείται ένας μετρητής. Θα σας πω όμως ότι έστω ότι έχουμε ένα μαύρο κουτί που το ονομάζουμε counter, που η βασική του είσοδος είναι μία είσοδος ρολογιού, clock θα την πω. Και η έξοδος είναι πολλές ψηφιακές έξοδοι. Ας υποθέσω λοιπόν ότι αρχικά
ξεκινάμε με όλες τις εξόδους του counter με 0. Πώς μπορεί αυτό να επιτευχθεί? Μπορεί να έχει και μια είσοδο ελέγχου reset, για παράδειγμα, που να μηδενίζει τις εξόδους. Η αρχή λειτουργίας του μετρητή είναι ότι σε κάθε παλμό του ρολογιού η τιμή που έχω στην έξοδο του μετρητή αυξάνει κατά 1. Και γι' αυτό λέγεται και up counter. Ενώ αν μειώνεται κατά 1, τότε τον λέω down counter. Άρα, στο πρώτο ρολόι που θα έρθει, του ρολογιού, αυτό εδώ θα αλλάξει ώστε το τελευταίο λιγότερο σημαντικό bit να γίνει 1. Στον επόμενο παλμό του ρολογιού αλλάζει έτσι η έξοδος ώστε να παριστάνει τον αριθμό, στο διαδικό σύστημα τον αριθμό 2. Στο τρίτο ρολόι να παριστάνει τον αριθμό 3 και ούτω καθεξής. Και κάποια στιγμή θα φτάσει στη μέγιστη τιμή που μπορεί να μετρήσει αυτός ο μετρητής και τότε θα γίνει το λεγόμενο overflow, δηλαδή θα ξαναγυρίσουν όλα στο 0 με τον επόμενο παλμό ρολογιού. Αντίθετα, αν είχαμε down counter, δηλαδή μειωνόταν κατά 1 η τιμή του και ας πούμε ότι ξεκίναγε με όλα 1 μέχρι να φτάσει στο 0, τότε όταν έφτανε στο 0 θα ξαναγίνονταν μετά πάλι όλα 1 για να ξαναρχίσει από την αρχή. Αυτό λέγεται υπερχείληση στα ελληνικά πάλι, αλλά στα αγγλικά το λέμε underflow. Γιατί πήγε στην κατώτατη τιμή και μετά ξαναγύρισε πάλι πάνω. Τι μπορούμε να κάνουμε με έναν μετρητή? Αυτός είναι ο ορισμός του μετρητή στα ψηφιακά συστήματα. Και αποτελεί την καρδιά των timer counters που χρησιμοποιούμε σε πιο advanced συστήματα, σε πιο προηγμένα, όπως είναι σε υπολογιστές ή σε ενσωματωμένα συστήματα. Σκεφτείτε ότι αν εγώ μηδενίσω τον μετρητή μου και κάποια στιγμή πάω να διαβάσω την έξοδό του και βρω ότι στο διαδικό παριστάνει τον αριθμό 5. Αυτομάτως μπορώ να βγάλω συμπέρασμα ότι στην είσοδο του μετρητή ήρθαν 5 παλμοί ρολογιού. Αυτοί οι 5 παλμοί ρολογιού μπορεί να σηματοδοτούν κάποιο γεγονός. Άρα σε αυτή την περίπτωση το σύστημά μου δουλεύει ως μετρητής, ως counter. Επιπλέον όμως, αν ήξερα ότι στη θέση του clock δεν είναι ένα σήμα που στέλνει ένα παλμό σήμερα και 5 μεθαύριο, αλλά είναι ένας ταλαντωτής σταθερής περίοδου, τότε, αν μετρήσω κάποια στιγμή την έξοδο του μετρητή και τη βρω 5, αλλά έρθω μετά και ξαναμετρήσω την έξοδο και ξαναδιαβάσω μάλλον την έξοδο του μετρητή και τη βρω 25, μπορώ να πω ότι από την προηγούμενη φορά που κοίταξα τον μετρητή μου μέχρι τώρα έχουν μεσολαβήσει 20 παλμοί ρολογιού, 25 μείον 5. Τις δύο διαδοχικές τιμές που διάβασα αφαιρώ. 25 μείον 5, 20. Γνωρίζω την περίοδο του ρολογιού, έστω ότι είναι 1 μιλισεκόντ το ρολόι που έχω εδώ στην είσοδο. Μπορώ αυτομάτως να πω ότι ο χρόνος που μεσολάβησε μεταξύ των δύο διαδοχικών αναγνώσεων είναι 20 επί 1 μιλισεκόντ, δηλαδή 20 μιλισεκόντ. Άρα, τότε μπορώ να μετρήσω και χρόνο, όχι μόνο γεγονότα. Σε αυτή την περίπτωση λέω ότι ο μετρητής μου δουλεύει ως timer, όχι ως counter. Αυτό λοιπόν περιγράφεται στην πρώτη διαφάνεια. Το ίδιο πράγμα και στη δεύτερη, ότι μετράμε τα γεγονότα. Το πρώτο ήταν για τον timer, το δεύτερο για τον counter. Αυτό που μπορεί κάποιος να αναρωτηθεί είναι πόσο διάστημα μπορώ να μετρήσω μέγιστο μέχρι να υπερχειλήσει ο χρονομετρητής. Και η απάντηση είναι η εξής. Έστω ότι έχει το ρολόι μου περίοδο ταφ. Σκέτο, δεν χρειάζεται να βάλω κάποιο δείκτη. Ταφ. Και έστω ότι η έξοδος του μετρητή είναι νι bit. Ξεκινώντας από το 0, η μέγιστη τιμή που μπορεί να φτιάξω με νι bit είναι η 2 εις την νι μείον 1. Και συνολικά οι συνδυασμοί που έχω είναι 2 στην νι με νι bit. Το έχουμε πει επανειλημμένα αυτό. Άρα λοιπόν, ο χρόνος που μπορεί να μεσολαβήσει από
τη μία τιμή, μηδενική τιμή στην έξοδο του μετρητή μέχρι να συμβεί η υπερχείληση, είναι 2 εις την νη επί την περίοδο του ρολογιού. Αν θέλει κάποιος να μετρήσει, να δουλέψει αυτό το σύστημα ως timer, ως χρονιστή, αλλά θέλει να μετρήσει μεγαλύτερα διαστήματα του 2 εις την νη επί τάφ, τι μπορεί να κάνει? Οι λύσεις είναι 2. Η πρώτη λύση είναι να κρατάει λογαριασμό πόσες φορές έχει συμβεί η υπερχείληση στο σύστημά μου. Υποθέστε για παράδειγμα, ας κάνουμε ένα αριθμητικό παράδειγμα, στο συγκεκριμένο χρονομετρητή, ότι έχω έναν 8-μπιτο μετρητή και η περίοδος του ρολογίου, όπως είπα πριν, είναι 1 millisecond. Τότε, προφανώς, ο χρόνος μέχρι να συμβεί η υπερχείληση είναι το πολύ 256 μιλισεκόντ. Και ας υποθέσω ότι θέλω να μετρήσω πόσος χρόνος πέρασε από τη στιγμή που έκανα αρχικοποίηση το σύστημά μου στο 0 μέχρι την τρέχουσα τιμή που η έξοδος του μετρητή ας πούμε ότι είναι η τιμή 10, αλλά γνωρίζω ότι έχω overflows 3. Σκέφτομαι λογικά και λέω, κάθε ένα overflow σημαίνει μια πλήρη μέτρηση των 256 μιλισεκόντ, που είναι αυτό που βρήκα στην αρχή. Άρα, έχω 3 overflows επί 256 μιλισεκόντ, συν τι έχει περισσέψει αυτό που μετράω τώρα, που είναι η τιμή 10 επί 1 μιλισεκόντ. Και άρα, να κάνω τις πράξεις και να βρω ότι πράγματι αυτό το διάστημα είναι περίπου 750 συν 10, περίπου 770, κάπου εκεί πέρα βγαίνει το αποτέλεσμα, millisecond από τη στιγμή που αρχικοποίησα το σύστημά μου. Ο δεύτερος τρόπος είναι να κάνω χρήση του prescaler, όπως ονομάζεται. Που τι είναι ο prescaler? Είναι στην είσοδο του μετρητή μου ένας διαιρέτης συχνότητας. Τι σημαίνει διαιρέτης συχνότητας? Διαιρέτης συχνότητας σημαίνει ότι για κάθε χ παλμούς στην είσοδο του prescaler αφήνει να περάσει ένας παλμός στην έξοδό του. Και γι' αυτό το όνομα του prescaling που κάνω είναι της μορφής 1 δια κάτι. Ας πούμε ότι έχω ένα prescaler 1 δια π. Το π είναι συνήθως δύναμη του 2, παιδιά. Είναι 2, 4, 8, 16, 256, δύναμη του 2. Και για να σκεφτούμε τώρα πόσο επεκτείνεται το διάστημα που μπορεί να μετρήσει ο χρονομετρητής μου με τη βοήθεια prescaler. Εφόσον αυτή η είσοδος παίρνει ένα παλμό για κάθε π στην είσοδο, σημαίνει ότι για τέτοιους παλμούς ισχύει πάλι αυτή η σχέση εδώ, που είπαμε νωρίτερα. Μόνο που τώρα ο ένας από αυτούς εδώ τους παλμούς έρχεται για κάθε π παλμούς της εισόδου. Συνολικά το αποτέλεσμα είναι ότι ο χρόνος επεκτείνεται κατά π. Με άλλα λόγια, αν είχα χρησιμοποιήσει έναν 1/4 χρονομετρητή, ο χρόνος που μπορούσα να μετρήσω από το μηδενισμό μέχρι ένα overflow επεκτείνεται κατά π φορές, δηλαδή 1/4 επί 4. Όχι 256, αλλά 1024 millisecond θα μπορούσα να μετρήσω μέχρι να συμβεί η υπερχείληση. Και θα αναρωτηθεί κάποιος, και γιατί δεν βάζω ένα πάρα πολύ μεγάλο prescaling, να μην χρειάζεται να κρατάω λογαριασμό κάθε πότε συμβαίνουν υπερχειλήσεις εδώ πέρα, όπως έκανα με την πρώτη μέθοδο και το πρώτο παράδειγμα που σας έδωσα. Η απάντηση, παιδιά, είναι ότι αν χρησιμοποιώ μεγάλο prescaling, χάνω σε ακρίβεια του χρόνου που μετράω. Και για σκεφτείτε αυτήν εδώ την έκφραση που σας είπα, αν με τη βοήθεια αυτού του παραδείγματος που θα σας δώσω τώρα. Έστω η τιμή του χρονομετρητή, ότι αλλάζει όπως φαίνεται εδώ πέρα, χονδρικά.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, αρκεί. Και έστω ότι εγώ ήθελα να μετρήσω ένα διάστημα από εδώ μέχρι εδώ. Αυτή η μέτρηση έστω ότι γίνεται με prescaling 1/1, δηλαδή χωρίς prescaling ουσιαστικά. Αφού ένας παλμός μπαίνει, ένας βγαίνει. Δεν έχουμε κάποια διαίρεση συχνότητα σε αυτό το πράγμα. Θα διάβαζα 10 την τιμή εδώ, θα αφαιρούσα το 3 που διάβασα εδώ και θα μπορούσα να πω ότι έχω και έστω μάλιστα ότι κρατάω τα δεδομένα ότι 1 μιλισεκόντ είναι η περίοδος του ρολογιού, όπως είχα και πριν. Θα έλεγα λοιπόν 10 μείον 3 επί 1 μιλισεκόντ μου κάνει 7 μιλισεκόντ. Άρα αυτό εδώ το διάστημα υπολογίζω ότι είναι 7 μιλισεκόντ. Έστω τώρα ότι χρησιμοποιώ 1/4 prescaling. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο μετρητής μου στο 1/4 θα είχε τιμή 0 εδώ, εδώ θα έπαιρνε την τιμή 1, εδώ θα έπαιρνε την τιμή 2, εδώ θα έπαιρνε την τιμή 3. Βλέπετε ότι αλλάζει τιμή 4 φορές πιο αργά αυτό το πράγμα. Η περίοδος του ρολογιού που θα έπαιρνα τώρα δεν είναι το 1 μιλισεκόντ, είναι το 4 μιλισεκόντ, εφόσον αλλάζει κάθε 4 μιλισεκόντ η έξοδος του prescaler. Κάθε 1 αλλάζει η είσοδος του prescaling, αλλά η έξοδος του αλλάζει κάθε 4 τώρα. Άρα, τι θα είχα? Αυτή τη χρονική στιγμή θα είχα το 0. Αυτή τη χρονική στιγμή θα είχα το 2. Θα έλεγα λοιπόν 2 πλην 0 επί 4 μιλισεκόντ, τι μου βγαίνει τώρα? 8 μιλισεκόντ. Άρα δεν έχω βρει την ίδια ακρίβεια που μέτρησα νωρίτερα, που ήταν 7 μιλισεκόντ, το έχω μετρήσει 8. Και πόσα θα μέτραγα? 7 ή 5 ή 6 θα μπορούσα, παιδιά, να μετρήσω με τη βοήθεια αυτού του πράγματος? Όχι, γιατί όλα πολλαπλασιάζονται επί 4, είναι πολλαπλάσια του 4. Οι χρόνοι που θα μπορούσα να μετρήσω με ένα τέτοιο μετρητή θα είναι τετραπλάσια της περίοδου του ρολογιού που χρησιμοποιώ στην είσοδο. Άρα χάνω σε ακρίβεια. Αυτό έτσι για να καταλάβουμε λίγο το το πώς δουλεύουν οι prescalers. Θα σας πω μόνο λεκτικά, μόνο αυτά περιγράφουν και οι επόμενες διαφάνειες με αυτό. Να, εδώ πέρα σε αυτή τη διαφάνεια, ας πούμε, έχουμε και το ποιοι μπορούν να προκαλέσουν interrupts, διακοπές στους χρονομετρητές. Πριν πω όμως τις πηγές των διακοπών, πρέπει να αναφέρω 2-3 λειτουργίες που επίσης χρησιμοποιούνται με τους χρονομετρητές στα συστήματα. Μία λειτουργία είναι το output compare. Το output compare είναι η πρόβλεψη του να συμβεί ένα γεγονός στο μέλλον και αυτό το γεγονός να το δρομολογήσει το hardware, χωρίς να χρειαστεί να πάω εγώ που είμαι το software να ελέγχω. Εγώ θα αποδεσμευτώ και θα κάνω άλλα πράγματα. Πώς μπορεί να γίνει αυτός ο προγραμματισμός στο μέλλον? Το output compare χρησιμοποιεί ένα δεύτερο καταχωρητή, στον οποίο αποθηκεύουμε μία προκαθορισμένη τιμή. Αφήνουμε τον βασικό χρονομετρητή να τρέχει και όταν η τιμή του χρονομετρητή γίνει ίση με την τιμή που αποθήκευσα στον output compare register, έτσι ονομάζεται συνήθως, τότε συμβαίνει το γεγονός που έχω προδιαγράψει. Που τι μπορεί να είναι το γεγονός? Η αλλαγή στην κατάσταση ενός ακροδέκτη. Ένας ακροδέκτης να γίνει από 0-1 κάποια στιγμή στο μέλλον. Άρα το output compare προγραμματίζω γεγονότα στο μέλλον. Το input capture είναι η καταγραφή της χρονικής στιγμής που συμβαίνει ένα γεγονός σε έναν ακροδέκτη εισόδου. Χωρίς να κάθομαι να ασχολούμαι και να παρακολουθώ τι τιμή έχει ο ακροδέκτης εισόδου. Τι κάνω? Πάλι χρησιμοποιείται ένας άλλος καταχωρητής που λέγεται input capture register, τον οποίο μηδενίζω αρχικά. Όταν αλλάξει κάτι στην είσοδο που θέλω να παρακολουθεί το σύστημά μου, τότε η τρέχουσα τιμή του χρονομετρητή αποθηκεύεται στον input capture register. Και εγώ όποτε βρω χρόνο μετά, θα δω ότι έχει αλλάξει ο input capture register
και από την τιμή του μπορώ να βγάλω συμπέρασμα πόσος χρόνος έχει μεσολαβήσει είτε από την τρέχουσα χρονική στιγμή προς το παρελθόν, είτε από τη στιγμή της αρχικοποίησης μέχρι τότε που άλλαξε κάτι στον ακροδέκτη. Δεν θα εξηγήσω παραπάνω, παιδιά, τώρα αυτές τις λειτουργίες, απλά θα σας πω ότι και το PWM που βλέπετε σαν τελευταία επιλογή χρησιμοποιείται για να δημιουργήσω κύματομορφές, συνήθως τετραγωνικές, με τη βοήθεια των χρονομετρητών. Δεν λέω όμως παραπάνω άλλα πράγματα. Για όσους παρακολουθήσετε το μάθημα των ενσωματωμένων συστημάτων θα τα δούμε πολύ αναλυτικά στο επίπεδο του εργαστηρίου. Για τα τελευταία 10 λεπτά που έχουν μείνει θα πω 2 κουβέντες για την απευθείας προσπέλαση μνήμης για να κλείσουμε την ενότητα την πρώτη και να ασχοληθούμε με διαφορετικά πράγματα την ερχόμενη εβδομάδα. Συγκεκριμένα θα ασχοληθούμε με την κρυφή μνήμη, με την ΚΑΣ από την ερχόμενη εβδομάδα. Η απευθείας προσπέλαση μνήμης, παιδιά, για να καταλάβετε την αξία της, σκεφτείτε το εξής. Έστω ότι όλες οι μεταφορές δεδομένων, για παράδειγμα από ένα σκληρό δίσκο του υπολογιστή σας μέχρι την κύρια μνήμη, έπρεπε να γίνουν με παρέμβαση της κεντρικής μονάδας επεξεργασίας. Αυτό σημαίνει ότι αν θέλατε να μεταφέρετε, για παράδειγμα, 10 KB ένα Word αρχείο από το σκληρό δίσκο στην κύρια μνήμη για να το ανοίξετε και να το διαχειριστείτε, θα έπρεπε για κάθε ένα από τα byte των 10K του μεγέθους του αρχείου, ο επεξεργαστής να κάνει μία ανάγνωση από το σκληρό δίσκο, από τους καταχωρητές που ελέγχουν το σκληρό δίσκο και μία εγγραφή στην κύρια μνήμη. Με άλλα λόγια, ο επεξεργαστής δεν θα έπρεπε να κάνει καμία άλλη δουλειά με το να ασχολείται με μεταφορές από και προς το σκληρό δίσκο στη μνήμη. Σε αυτό το διάστημα, με εξαίρεση τα interrupts, δεν θα μπορούσε να τρέξει και κανένα άλλο πρόγραμμα. Για να απαλλάξουν τον επεξεργαστή από τέτοιου τύπου μαζικές μεταφορές που θα μπορούσαν να γίνουν με πιο αυτόματο τρόπο, χωρίς να απασχολείται ο επεξεργαστής, εφευρέθηκε ο ελεγκτής απευθείας προσπέλασης μνήμης, ο DMA controller. Για να δούμε πώς δουλεύει βασικά ένας DMA controller. Στην περίπτωση που έχουμε μεταφορά από περιφερειακό στη μνήμη, από το σκληρό δίσκο δηλαδή στη μνήμη, αυτό που γίνεται ότι η κεντρική μονάδα επεξεργασίας ειδοποιείται από το σκληρό δίσκο μέσω μίας διακοπής. Για κάθε byte πραγματοποιείται μία μεταφορά από το περιφερειακό σε κάποιο εσωτερικό καταχωρητή και μετά από τον εσωτερικό καταχωρητή στη μνήμη. Άρα, 2 κύκλοι είναι αυτό που σας περιέγραψα πριν αν δεν έχουμε DMA. Έτσι, αυτό το πράγμα περιγράφει αυτή η διαφάνεια. Ότι για κάθε byte θα απαιτούνταν 2 κύκλοι εντολής. Μία ανάγνωση από το σκληρό δίσκο και μία εγγραφή. Το αντίστροφο και αν είχαμε από μνήμη σε περιφερειακό. Πάλι το ίδιο πράγμα. Μία φορά να διαβάσει ο επεξεργαστής από τη μνήμη, μία για να γράψει αυτά που διάβασε στον σκληρό δίσκο. Με την DMA μεταφορά δεν μεσολαβεί η κεντρική μονάδα επεξεργασίας. Αυτό που γίνεται είναι ότι την διευθυνσιοδότηση της μνήμης, καθώς και την οδήγηση των σημάτων που έχουμε δει, τα read-write σήματα για παράδειγμα, τα οδηγεί πλέον ο DMA controller. Η κεντρική μονάδα επεξεργασίας απομονώνει τον διάβλο διευθύνσεων και τα control σήματά της, τον οποίον τον έλεγχο παίρνει ο DMA controller. Αυτό θα το δούμε παρακάτω με ένα σχήμα που υπάρχει, που είναι αυτό εδώ. Αν δεν υπάρχει DMA controller, σβήστε τον αυτόν εδώ, η κεντρική μονάδα επεξεργασίας είναι αυτή που ελέγχει το διάβλο διευθύνσεων και δεδομένων και τα control σήματα. Και δεν παρεμβάλλεται κανένας μεταξύ τους. Αν όμως έχουμε DMA controller, τότε κατά την αρχικοποίηση της DMA μεταφοράς, η κεντρική μονάδα επεξεργασίας μέσω του διάβλου διευθύνσεων και δεδομένων αρχικοποιεί το DMA controller. Και τι θέλει να τον αρχικοποιήσει, πρέπει να του πει από ποια διεύθυνση θα βρει τα δεδομένα. Προς ποια διεύθυνση θα τα κατευθύνει τα δεδομένα. Και τρίτον, πόσα είναι αυτά τα δεδομένα. Συν επιπλέον κάποιο configuration που έχει να κάνει με το ποια διαστήματα που δεν χρησιμοποιούνται οι διάβλοι θα πρέπει να εκμεταλλευτεί το σύστημα κλπ.
τέλειωσε η αρχικοποίηση. Όταν σταματήσει η αρχικοποίηση και είναι για να αρχίσει το DMA, πάβει να ισχύει αυτή εδώ η σύνδεση. Και ισχύει αυτή εδώ η σύνδεση, που τι βλέπουμε, ότι το χοντρό βέλος που είναι οι διάβλοι του συστήματος δεδομένων και διευθύνσεων, οδηγούνται με διαδοχικές διευθύνσεις από τον DMA controller πλέον. Και όχι από την κεντρική μονάδα επεξεργασίας, που μπορεί μέσω της μνήμης CAS που έχει εσωτερικά της, να συνεχίσει να κάνει άλλα πράγματα. Γιατί θα μπορούσε κάποιος να αναρωτηθεί ότι αν κόψεις εδώ τους δρόμους της κεντρικής μονάδας επεξεργασίας, τι κερδίζεις? Αυτή εδώ είναι νεκρή, αν δεν έχει πρόσβαση στον εξωτερικό κόσμο. Όχι. Αυτή εδώ έχει μέσα μνήμη CAS. Και στη μνήμη CAS τοπικά υπάρχουν κάποια πράγματα που μπορεί να συνεχίσει να τα εκτελεί όσο διαρκεί η μεταφορά από το σκληρό δίσκο στη μνήμη ή αντίστροφα. Αυτά τα διακεκομμένα σήματα είναι handshake σήματα για τα οποία μιλήσαμε νωρίτερα, τα οποία διευθύνουν πότε ακριβώς μπορεί να αρχίσει μία μεταφορά και πότε αυτή να τελειώσει. Είπαμε λοιπόν ότι κατά την αρχικοποίηση του DMA από ποια διεύθυνση αρχίζουμε, πόσο πλήθος δεδομένων, καθώς και τον τύπο της μεταφοράς, υπήρχε μια διαφάνεια που παρέκαμψα νωρίτερα, που αυτά τα ονόματα έχουν να κάνουν με παλιότερα συστήματα όπως το Z80 που δεν είχε μνήμη CAS. Και εκεί ακόμα όμως, ο DMA controller εκμεταλλευόταν χρονικά διαστήματα μέσα στους κύκλους μηχανής, θυμηθείτε, τους οποίους έχουμε κάνει παραδείγματα τι σημαίνει κύκλος μηχανής σε προηγούμενα μαθήματα, όπου δεν χρησιμοποιούνταν οι διάβλοι. Εκεί πέρα μέσα μπορεί να πήγαινε ο DMA controller και να έφερνε ένα-ένα τα byte, πραγματοποιώντας τη μεταφορά που θέλαμε, χωρίς να χρειαστεί να επιβαρυνθεί η ταχύτητα λειτουργίας του ίδιου του επεξεργαστή. Οπότε, σε αυτό το σημείο έχουμε πει και μερικά πράγματα για το DMA control. Μπορούμε να πάμε στην επόμενη ενότητα την επερχόμενη εβδομάδα.